Στο σημερινό πρόβλημα, παύλα πείραμα, θα χρειαστούμε απλά υλικά τα οποία υπάρχουν στο σπίτι μας. 3 ποτηράκια, όπως βλέπετε, τα οποία να είναι καλύτερα να είναι διαφορετικού σχήματος και χωρητικότητας και μια ζυγαριά μαγειρικής. Ποιο είναι το πρόβλημα και πώς αρχίζουμε να το στήσουμε, να το στείνουμε. Βάζουμε το μεγαλύτερο ποτήρι και βάζουμε νερό μέχρι τα 320 ml, να δείξει η ζυγαριά μας δηλαδή 320 γραμμάρια. 12, 15, 319, 320 δεν πειράζει. Εδώ βάζουμε ένα σημαδάκι, το οποίο το σημαδάκι αυτό θα ξέρουμε ότι είναι τα 320 γραμμάρια. Το ίδιο κάνουμε και για ένα άλλο ποτήρι το οποίο είναι των 200 γραμμάριων, το ίδιο και για ένα τρίτο ποτήρι που έχουμε σημειώσει τη στάθμη των 120 γραμμαρίων. Άρα έχουμε 3 ποτήρια που έχουμε σημειώσει τις στάθμες των 300, 200 και 120 γραμμαρίων. Το πρόβλημα είναι πώς θα χρησιμοποιήσουμε μόνο αυτά τα 3 ποτήρια έτσι ώστε με διαδοχικές μεταγγίσεις να χωρίσουμε τα 320 γραμμάρια ακριβώς στη μέση. Δηλαδή να έχουμε 160 γραμμάρια σε αυτό το ποτήρι και άλλα 160 σε αυτό εδώ. Αυτό είναι το πρόβλημα.